Hey guys, Γιώργος εδώ. Είπα να φτιάξω αυτό το κανάλι για να σας κάνω να γελάσετε κυρίως. Να γελάτε, να βλέπετε με ευχαρίστησα βίντεο. Το κανάλι δεν θα είναι gaming, αλλά θα υπάρχουν και μερικά παιχνίδια που θα παίζω. Φυσικά αν μου ζητήσετε να μην κάνω παιχνίδια, δεν κάνω παιχνίδια. Ζητήστε μου ό,τι θέλετε να βλέπετε εδώ στο κανάλι. Όπως ας πούμε, αν θέλει κάποιος να βάλω facecam, ας βάλω. Να κάνω vlogs, Q&A και τέτοια. Θα παίξουμε Slither.io, όπως λέγεται, Slither.io. Αυτό το παιχνίδι σήμερα το ανακάλυψα, πώς το πω, κάπως έτσι. Και είναι ωραίο παιχνίδι. Είναι ωραίο να πάτε να το παίξετε κι εσείς. Και σε αυτό το παιχνίδι προσπαθείς να σκοτώσεις τους άλλους και να γίνεις ο πιο μεγάλος. Είναι παρόμοιο για το αγκάριο. Όσοι ξέρετε και παίζετε αγκάριο θα καταλάβετε αμέσως τι πρέπει να κάνετε. Και προσπαθείς να δεν έχει θέμα το μέγεθος όπως το αγκάριο εδώ πέρα. Εδώ πέρα το θέμα είναι η στρατηγική, πώς θα πας στον άλλο. Να, ας πούμε έτσι νίκησε. Γι' αυτό το λόγο έκανα το βίντεο, για να ανακοινώσω ότι άνοιξα αυτό το κανάλι και τι θα κάνω σε αυτό το κανάλι. Αυτά, δεν είχα τίποτα άλλο να πω. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε ένα like, ένα subscribe αφού είναι καινούριο το κανάλι, γιατί με βοηθάει να κάνω καλύτερα βίντεο και πιο ωραία σε ποιότητα. Γεια σας.